Είχες παιδιά, τι κάνετε ελπίζεις? Αν είμαι καλά, είμαι εδώ με τον Κώστα, παιδιά. Ναι. Και σήμερα θα ανοίξουμε αυτό εδώ το διαμάντι. Είπαμε και το πήραμε. Μπορούμε Και είπαμε... να κερδίσουμε, παιδιά, κάτι εδώ πέρα, red, κάτι, αυτά εδώ πέρα, παιδιά, τα 6. Μπορούμε να κερδίσουμε, παιδιά, ένα απ' όλα. Πάμε, παιδιά, να Και δούμε. εμείς πήραμε... Αυτό εδώ είχε Παιδιά, και εμείς το πήραμε και πάμε να το κάνουμε. Εδώ μέσα έχει νερό για να μπορούμε για να το κάνουμε. Γιατί, παιδιά, είναι... Κάτσε, αυτά δεν μαζεύονται, δεν πετάμε. Αναρωτιέμαι τι έχει μέσα. Αν έχει κάτι καλό θα πάω να πάρω. Καλό. Ωραία, το κάνουμε λίγο έτσι. Είχε και ένα gold, παιδιά, και αυτό 3,99. Αν είναι gold. Αλλά Ναι, 4 ευρώ έκανε αυτό. είδα το διαμάντι και λέω, α, μέσα θα έχει διαμάντι. Αλλά χάζεψα. Ναι. Άντε. Άντε. Αυτό εδώ το διαμάντι, αυτή εδώ η βλακεία, έχει μέσα αυτό και αυτά. Μια χαρά Έχει, είναι. παιδιά, αυτά εδώ πέρα. Να, όντως είναι διαμάντι που έλεγες. Με αυτό εδώ πέρα το σκαλίζουμε, αυτό εδώ το χτυπάμε και με αυτό εδώ το κάνουμε κάπως έτσι και φαίνεται. Καλά. Με αυτό εδώ το κάνουμε. Το πετάμε. Τι? Αυτό εδώ το κάνουμε. Το πετάμε. Έχει εδώ μέσα λίγο, παιδιά, νεράκι. Πάμε να ανοίξουμε αυτό το πραγματάκι. Άντε νούμπερ. Να έχει διαμάντι, τελικά έχει όντως. Ναι, άμα το καταφέρουμε θα το ανοίξουμε. Όπως έχει Ωραία. βγάζω αλλού ρε. Πες μου τι θέλουμε ψάλιδι. Αλήθεια. Πες μου τι θέλει ψάλιδι. Με το στόμα το ανοίγει. Να το ανοίξω εγώ ρε νούμπερ. Άστε ρε Νούμπερ Μιχάλη. Ανοίγει. Ή θα μας πας τώρα. Κάτσε, έχει τίποτα στην περίμενη. Να το ανοίξω εγώ. Αφού είσαι νούμπερ. Τώρα. Κάτσε. Το άνοιξα. Πάρ' το. Άντε πιτέλα. Εγώ Νούμπερ. Τι είπες, εγώ Νούμπερ. Ναι. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι πλαστικό. Αυτό εδώ το που θέλουμε είναι πλαστικό. Δεν Να χαλάει το ακουμπήσω θέλω λίγο. Δεν χαλάει το περιβάλλον, παιδιά, να ξέρετε. Δώσ' το λίγο να το ακουμπήσω. Έχω τίποτα εδώ πέρα. Όχι. Το διαμάντι. Ναι, βγάλω απλά από εκεί. Όταν το κουμπάς είναι σαν χαλαρωτικό κασμίρ. Κασμίρ. Δώσε μία να το ακουμπήσω. Α, κασμίρ. Παιδιά, το βάλαμε μέσα. Τα χέρια μου λίγο μπλέγει. Ωχ, το έβαλα βέβαια. Το κάνουμε έτσι. Και τώρα αυτό τι κάνει. Και τώρα αυτό το αφήνουμε εδώ πέρα και αρχίζουμε και κάνουμε αυτό. Γρήγορη δουλειά, αύριο. Το χαλάς, γιατί. Τι να το χαλάσω, ρε, μέσα κάτι έχει. Α, ναι. Ναι, ρε. Εγώ τραβάω αλλού ρε φίλε, εντάξει. Άντε. Πού είναι, ρε. Να το. Πού. Να το, ρε βλακεία. Τι είναι αυτό, ρε, ξύλο. Όλα. Τι είναι αυτό. Θα κάνουμε part 2. Τι είναι αυτή η βλακεία. Μήπως ανοίγει, κάνει κάτι. Παιδιά, Όχι, ψάξε λίγο ακόμη. αυτό, παιδιά, τώρα είναι λίγο κασιμί. Αυτό εδώ, παιδιά, τι το κάνεις, αυτό εδώ πέρα. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Θα πάω να πάρω και gold. Θα πάω να πάρω κι άλλα. Εσύ μην πάει να πάρεις. Πάω εγώ. Gold και διαμάντια. Γράψτε στα σχόλια τι θέλετε να πάρω. Αυτό εδώ τι να το κάνω. Τι να το κάνω αυτό. Προτιμώ να πάρω αυτό εδώ πέρα. Ναι, πούμε. Δεν είναι δικιά μου, αλλά δεν πειράζει. Αυτό εδώ τώρα τι να το κάνω. Δηλαδή, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Όποιος το βλέπει, το βλέπει. Κάτι ήξερα και δεν το πήρα. Εγώ, γιατί ήμουνα έτοιμη. Λέω να το πάρω, να μην το πάρω. Δηλαδή, μπρο, έδωσε τώρα 4 ευρώ για αυτό. Θα μπορούσες απλά να μην το σπάσεις και να κρατήσεις το διαμάντι. Αυτό θα ήταν. Ναι, ρε, πολύ έξυπνο. Ναι, ακόμα καλύτερο θα ήταν αυτό.
Τώρα σκέφτηκα. Αυτά εδώ πέρα τα συλλεκτικά να τα πετάμε εδώ μέσα. Δεν πειράζει, τα πετάμε εδώ Θα μέσα. πάρεις κι άλλο. Αύριο, παιδιά, κοιτάξτε με όλοι. Αύριο δίνω υπόσχεση. Άμα έχω χρόνο πάω και παίρνω 2. Άμα έχεις χρόνο. Θα έχω. Θα Εντάξει λίγο, αυτό είδα την άκρη τώρα. Τι την κάνεις? την τρως. Τι την κάνεις? Την τρως. Κάτσε να πάω να τη ρίξω. Φάτε να λίγο ρε. Ναι ρε, θα φάω την... Άμμο. Παιδιά, πάμε να τη ρίξουμε κάτω να δούμε πώς είναι. Ελάτε. Σηκώ. Το σταματάμε λίγο και σας ξαναερχόμαστε. Λοιπόν παιδιά, να το. Θα το πετάξει αυτός γιατί έτσι θέλει. Γιατί είναι λίγο χαλός. Ακούτε εδώ αμάξια, έξω είμαστε. Ρίχτω. Για να δούμε τώρα. Για να δούμε. Έλα ρε, σαν χυλός είναι. Να δούμε τώρα τι θα πούνε. Χαχα, παιδιά, λίγο σταματάω και ξαναεπανέρχομαι. Και παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, Ένα subscribe. και ένα κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο που ανεβάζουμε. Bye!